Sorry about my English, I speak in Greek. Ονομάζομαι Νικόλας Λανίδης, Κύπριος και ζω στη Θεσσαλονίκη 7 χρόνια. My name is Nikolas Lanidis and I live in Thessaloniki, Greece for 7 years, although I'm from Cyprus. Ξεκίνησα για φοιτητής μαζί με τον πολύ καλό μου φίλο, κολλητό Κουστάβο Κωνσταντινίδη, τις σπουδές μας και παράλληλα δημιουργήσαμε μια επιχείρηση τα τελευταία 3 χρόνια και κάτι. We went there to study 7 years ago, but we also started a business 3 years ago. Προερχόμαστε από μεσαίας τάξης οικογένειας. Ανοίξαμε την επιχείρηση με δάνειο από τράπεζες, 100.000. Although we are coming from a poor family, we wanted to invest in that business we opened, more than 100,000 euros. Προσπαθούσαμε πάντα ό,τι κάνουμε στη ζωή μας να το κάνουμε μόνοι μας. Νομίζαμε ότι ξέραμε τον καλό τρόπο. We tried to do everything alone, with zero leverage. We thought that we had the way. Όταν ξεκινήσαμε την επιχείρηση, ήρθε αυτή η καταπληκτική ιδέα στην αντίληψή μας. Από τον Ανδρέα Μάμα και τον Μάριο Νικολαίδη που σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. As soon as we started that business, one month ago, our very good friend Ανδρέα Μάμα και Μάριο Νικολαίδη introduced us the business. Προσπαθούσαμε να κάνουμε και τα δύο παράλληλα. Στην αρχή πηγαίναμε πάρα πολύ καλά, αλλά μετά ξεκίνησαν τα εμπόδια. Είχαμε ένα πρόβλημα στην Κύπρο με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και κατέρευσε όλο το σύστημα που είχαμε δημιουργήσει πάνω από 300 άτομα σε 2,5 μήνες. We were trying to do both businesses. We built a good team, but after a few months, the media attacked us in Cyprus and everything collapsed. Κάναμε πάρα πολλές προσπάθειες, αφιερώσαμε πάρα πολλές ώρες και έπρεπε να πάρουμε μια απόφαση γιατί τα πράγματα δεν πήγαιναν καλά στα οικονομικά μας. So we dedicated a lot of hours, we put in a lot of hours for almost 2 years, but nothing was going on and we decided something a few months ago. Τα χρήματα που θα δίναμε για τις δόσεις, τα δίναμε για τις εκπαιδεύσεις, μέχρι που ήρθε χαρτί στο σπίτι να βγούμε, γιατί χρωστούσαμε πάρα πολλά ενίκια. We owed a lot of rents and a lot of monthly fees to the other business and we were up to here. And the paper came in from the lawyer, said that you are going to jail if you don't pay your debts. Και θυμάμαι, αυτό πρώτη φορά θα το πω στο Σταύρο, δεν το ξέρει, δεν το γνωρίζει. Ήρθε μετά από αυτό και μου λέει, Νικόλα, πρέπει να πάρουμε μια απόφαση. Δεν με νοιάζει να κοιμόμαστε στο αμάξι. Το μαγαζί πλέον για μας πρέπει να είναι παρελθόν και να πάρουμε δράση να είμαστε όλοι στη World Ventures. And Stavros came one day and said, Nikola, we have to make a decision. Even if we have to sleep in the car, the other business must close. We have to do something. Αυτό που είδα στα μάτια του, που τον γράφερε εμένα, μου άναψε μια τεράστια φλόγα μέσα μου και είπα από μέσα μου, εδώ είμαστε. Είμαι ο Λιν Στάβου. He liked the flame inside me when he said those words and he was passionate about it and I said, okay, here we are, let's go. Από την ώρα που πήραμε την απόφαση, όλα άρχισαν να αλλάζουν. Τα αποτελέσματα στην ομάδα μας και ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι όλοι εδώ, που βρίσκονται όσοι βρίσκονται εδώ. Περισσότεροι. Γεια σας, είναι αυτό. Και το ωραίο είναι όχι η βαθμίδα που φτάνεις. Είναι ωραίο αυτό, είναι ωραία αναγνώριση, ωραίο συναίσθημα. Όσοι το θέλουν θα περάσουν να το δω. Το ωραίο είναι ο δρόμος μέχρι να φτάσεις σε αυτό το στόχο. Το τι άνθρωπος γίνεσαι. Standing up here is the journey coming up to here. Και τελειώνοντας, θέλω να πω ότι σημασία δεν έχει πόσες επιτυχίες θα κάνουμε ή που θα φτάσουμε. Σημασία έχει πόσους ανθρώπους θα βοηθήσεις και αν βοηθήσεις ανθρώπους να υλοποιήσουν τα όνειρά σου, αναπόφευκτα υλοποιάς και τα δικά σου. And the important thing now is not the results of the money, is how many lives will you impact along the way. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας έχουν γελιοποιήσει, μας έχουν κατηγορήσει
Μας έχουν πολεμήσει, μα τελικά νικήσαμε. Since the day we started. We have been ridiculed, we have been hunted, but finally we won. Και δεν νικήσαμε γιατί είμαστε R&D. R&D είναι μόνο η αρχή. Νικήσαμε γιατί είμαστε ακόμη εδώ και νικήσαμε γιατί έχουμε ανοιχτά τα χέρια μας και βοηθούσαμε, βοηθάμε και θα βοηθάμε τον οποιονδήποτε σε οποιαδήποτε ομάδα και να πείσουμε. Because we have our hands open and we have and help everyone that comes along our way, regardless of the team and country he's in. Πέρσι δεύτερο διάστημα στη Σλοβενία με επηρέασε και εμένα πάρα πολύ αυτό το γεγονός του μομέντου. Πέρσι τέτοια μέρα μας έβγαλαν έξω από το σπίτι μας. Είχαμε κάνει ένα κύκλο πέρσι και δεν ήμασταν καν στην βαθμίδα του director. Είχαμε πέσει αυτή την βαθμίδα. Πέρσι στη Σλοβενία ένα χρόνο. Achieved the rank of director. Something when I woke up last year in Slovenia, they threw us out of our house 1 year exactly year ago. And και σήμερα. Και μετά από ένα χρόνο, μετά από την απόφαση, αφήσαμε την επιχείρησή μας, αφήσαμε τις σπουδές μας, αφήσαμε την οικογένεια μας, τα σπίτια μας, τους φίλους μας και ακόμη πιο προσωπικά θέματα. Την περασμένη εβδομάδα κάναμε 50 κύκλους, έχουμε ένα spot director και ένα spot regional marketing director γιατί πήραμε μία απόφαση. And after we made the decision to sell the business, we left everything behind. We burned the bridges, everything, family relationships. We said for a moment, for some months of the year, we leave everything and we go all in. And last week we made over 50 cycles. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους πάντες. Εγώ δεν ευχαριστώ κανένα, ευχαριστώ τον Wayne Nugent, Mike Askew και Mark Cassetta για αυτό το χώρο που έχουμε πάρει. Wayne Nugent, Mark Cassetta and Mike Askew for this gift that they gave us. Και θυμάμαι κάτι που είπε ο Wayne Nugent. Δικό σου είναι το business, ό,τι θέλεις κάνε, μπορείς να πετύχεις, αλλά τι όνομα θα χτίσεις όταν θα το πετύχεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. It's your business, you can do it your way, but the important is what's the name you will leave behind after you do it.